λοιπόν το παραμύθι μας. Για να σας κάνω όμως πρώτα μια ερώτηση. Εσείς εδώ πιστεύετε στον Άγιο Βασίλη? Όχι. Κρίμα. Δεν πειράζει όμως, γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε θα δείτε τον Άγιο Βασίλη ολοζώντανο μπροστά σας. Με την άσπρη του τη γενιάδα και την τουρλωτή του την κιλούμπα. Όχι την κιλούμπα! Όχι την κιλούμπα! Για μια στιγμή όμως, γιατί ο Άγιος Βασίλης κάτι σαν να μου φαίνεται ότι έχει φέρνος. Εσείς τι λέτε? Προβληματισμένος είναι? Στενοχωρημένος? Τι να πω? Παππούς. Κοιτάξτε τον, κάθεται εκεί μπροστά στο τζάκι, κλεισμένος στις σκέψεις του. Μα τι μπορεί να έχει συμβεί? Τι μπορεί να έχει φέτος ο Άγιος Βασίλης? Για να δούμε. Σέφρον! Πού είσαι, Σέφρον, παιδί μου? Μάλιστα, Αφέντη. Έχω τρομερά νέα. Μα το Ρούντολφ μου, τι έγινε? Μας κλέψανε, Σέφρον. Μας πήραν όλα τα λεφτά. Πήγα χθες μέχρι τη Ξώτικο Μπανκ και τα λεφτά άφαντα. Πώς θα φτιάξουμε τα δώρα? Πώς θα πληρώσουμε τα εξωτικά? Και η Τάρανδη? Μα το Ρούντολφ μου. Δεν ξέρω. Ειλικρινά δεν ξέρω. Πρώτη φορά μου συμβαίνει αυτό. Μα καλά, ποιοι δεν θέλουν τα παιδιά να πάρουν τα δώρα τους? Ο Καλικάντζαρος που θεωρούσε μου είπε, λέει, πως ήρθανε κάποιοι τύποι με επίσημα κουστούμια, πήραν όλα τα λεφτά και έφυγαν έτσι σαν το σύμφωνα. Δηλαδή, δεν ξέρουμε ποιος το έκανε. Είπε μάλιστα πως στη βαλίτσα στην οποία έβαλαν τα λεφτά έγραφε δώρο δοκούμενη, νύστα, λέει, τύπη. Τι είναι πάλι αυτή η Δωροδοκούμενη, Ναι. νύστα, λέει. Τύπη. Δεν ξέρω. Το πρόβλημα είναι πώς θα πάρουμε πίσω τα λεφτά και πώς θα το πούμε στους άλλους. Στους Καλικάντζαρους, στους Ταράντους και στα εξωτικά. Ας το πάνω μου. Τώρα κιόλας θα το πάω στα εξωτικά. Τρίγωνα γαλατά μες στη γειτονιά, ήρθαν τα Χριστούγεννάκι πρωτοχρόνια. Αγαπητά μου εξωτικά. Γεια σας. Έχω να σας ανακοινώσω κάτι που θα σας στεναχωρήσει πάρα πολύ, η αλήθεια είναι. Είμαστε εξωτικά και τίποτα μας στεναχωρεί. Είναι και Χριστούγεννα. Μα τα μητερά μου τα αυτάκια μας έκλεψαν. Δεν έχουμε λεφτά ούτε για τα υλικά, Δεν έχουμε λεφτά. ούτε για να πληρωθούμε. Δεν θα πληρωθούμε. Μα εγώ θέλω τα δωράκια των παιδιών. Και εγώ θέλω να φάνε τα γλυκάκια. Και εγώ θέλω λεφτά. Ούτε τίποτα. Τίποτα. Μα την τουρλωτή κιλούμπα του Άι Βασίλη. Όχι την κιλούμπα! Τι θα κάνουμε τώρα? Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε έτσι. Ο Άγιος Βασίλης προσπαθεί να βρει μια λύση. Θα βρει. Μακάρι να βρει. Άγιος Βασίλης είναι αυτό. Και το χριστουγεννιάτικο πνεύμα. Και τα παιδάκια. Για τα λεφτά μου. Για τα λεφτά της λοιπόν και για πολλά άλλα πράγματα, ο Άγιος Βασίλης προσπαθούσε να βρει μια λύση. Μάταια όμως, είχε πέσει σε κατάθλιψη. Από την άλλη τα εξωτικά όλο και κούντωναν από μέσα τους. Μάλιστα ένας Καλικάντζαρος, ο Τσε και Ράβα, κατά κόσμον Τσε, είχε μαζέψει τους άλλους για να τους προτείνει μια λύση. Χριστούγεννα! Γλυκά! Καραμέλες. Γλυκadέλια! Πού είναι ο Τσε? Τσε. Γεια σου Τσε! Γεια σας. Πώς από το μέρη μας? Έχω νέα. Καλά! Κακά. Χάλια νέα. Χάλια. Ω ναι. Θα πάμε στον Άγιο Βασίλη. Μα αυτά είναι εξαιρετικά νέα. Τα κάνε ένα αυτά! Ο Άι Βασίλης πάντα μας δίνει φλιφιτζούρια! Και σοκολάτες για την κυλίτσα μας. Λοιπόν. Θα πάμε στον Άγιο Βασίλειο και θα του πούμε ότι εμείς οι Καλικάντζαροι δεν θα φτιάξουμε παιχνίδια φέτος. Δεν θα φτιάξουμε παιχνίδια. Φέτος! Όχι. Ούτε καραμέλες! Ούτε σοκολάτες. Τις καραμέλες μου γρήγορα! Όχι. Φαίνομαι! Δεν θα φτιάξουμε τίποτα. Αν δεν πληρωθούμε. Γιατί να μην πληρωθούμε? Γιατί δεν υπάρχουν λεφτά. Δεν υπάρχουν λεφτά. Όχι.
υπάρχουν λεφτά. Α, υπάρχουν λεφτά. Δηλαδή είναι... Δηλαδή αφεντικό μου λες ότι υπάρχουν λεφτά. Αλλά δεν υπάρχουν λεφτά. Μας μπερδεύεις. Λοιπόν, θα σας εξηγήσω. Ο Άι Βασίλης κρατά τα λεφτά για τον εαυτό του. Για να γεμίσει την κοιλούμπα του. Βρέσιτσε. Βρέσιτσε! Συκοφαντής τον Άι Βασίλη. Ο Άι Βασίλης είναι καλούλης. Είναι γλυκούλης. Είναι γεματούλης. Και κοκκινούλης. Ναι. Τον είδε σήμερα? Όχι. Εσύ τον είδε σήμερα? Εγώ τον είδα. 2 κιλά πήρα από χθες. Πώς τα πήρα, μου λες? Το κόκκινο παχαίνει. Το ίδιο κόκκινο είναι. Τότε... Θα ξέχασε να βάλει τη ζώνη του. Ναι, τη ζώνη του. Τι φορούσε τη ζώνη του? Τότε... σκέψου. Το κροσέ. Ξέχασε το κροσέ. Μα είσαι. Καλά, εντάξει. Αφήστε, γιατί είσαστε μικρά, αθώα, μαύρα καλκαντσαράκια. Όχι και μαύρα. Θα σας πω εγώ τι θα κάνουμε. Ναι. Ρατσισμός. Θα οργανωθούμε. Εγώ θα οργανωθώ πρώτη. Δεν ηρέψου. Εγώ θα οργανωθώ πρώτος, θα μεγαλύτερος. Εγώ θα οργανωθώ Εγώ θα οργανωθώ πρώτος. Λοιπόν, εγώ θα οργανωθώ πρώτος. Εσύ θα οργανωθείς πρώτος. Εγώ θα οργανωθώ πρώτος. Γιατί? Γιατί μότσέ. Ναι, έχει δίκιο. Λοιπόν. Θα οργανωθούμε όλοι μαζί. Σαντικά. Γεια σας. Γεια. Χέφρον. Γεια σου, Χέφρον. Λοιπόν. Αύριο, όχι αύριο, γιατί αύριο, σήμερα κιόλας. Θα πάμε να πάρουμε τα λεφτά μας πίσω. Εγώ θέλω τις καραμέλες μου. Τις καραμέλες θα πάρουμε. Ωραία. Και εγώ θέλω τα δωράκια. Τα δωράκια θα πάρουμε. Και εγώ θέλω ένα πόνι. Κάτι κάνσαρο, θα σου κάνει. Πόνι θέλω. Θα σου πάρω πόνι. Είμαι στο Χέφρον. Τα αυτάκια μας κουτουλάνε. Τα παιδάκια θα είναι χαρούμενα. Θα είναι χαρούμενα. Λοιπόν. Τώρα κιόλας πάω να προσφέρω το φίλο μου. Το detectivus. Το detectivus. Αμέ. Ποιος είναι αυτός? Δεν ξέρετε το detectivus. Όχι. Είναι πασίγνωστος σε όλη τη Λαπωνία. Έχει και συστάσεις. Από ποιον? Γεια σας Ξωτικά, γεια σας Καλικάντζαρη. Γεια! Από εδώ ο φίλος μου Προδότριος. Γεια σας Ξωτικά. Γεια! Το παιδί από εδώ ξέρει που είναι το κρυσφύγιο αυτόν τον τύπο. Να, με βάση αυτό το χάρτη μπορούμε. Η γιαγιά μου ζωγραφίζει καλύτερα. Κάλατε το παπούτσι. Σήμερα κιόλας θα ξεκινήσουμε. Αλλά πάρω πρώτο μαξιλάρι. Χέφρον! Πάμε να βρούμε τον Άγιο Βασίλη. Άγιο Βασίλη! Πού είστε? Άγιο Βασίλη! Εδώ είναι. Άγιο Φίλη! Μα ποιος ενοχλεί το μεσημεριανό μου ύπνο? Ο Χέφρον εσύ είσαι, παιδί μου. Εγώ είμαι Άγιο μου Βασίλη. Εσύ Χέφρον. Δεν μου λες, τι κάνω τα εξωτικά? Σήμερα κιόλας, Άγιο μου Βασίλη, θα πάμε στο μέρος όπου ζουν αυτοί και θα τους αλλάξουμε τα λαμπιόνια. Θα τους αλλάξουμε τα λαμπιόνια. Αλήθεια, και δεν μου λες πώς θα το κάνετε αυτό ακριβώς, Χέφρον? Από εδώ, detectivus, αυτός θα στα εξηγήσει όλα. Άγιο Βασίλη μου! Άγιο Βασίλη μου, ένας φίλος μου, ο Προδότριος, μου έδωσε αυτό το χάρτη. Πάρ' τον, μελέτησέ τον και στο υπόσχομαι θα τους βρούμε. Δεν μου λες, το ξέρουμε. Γνωστό μας φιλαράκια τα παλιά. Και ο φίλος του? Προδότριους τον λένε. Εμένα βέβαια δεν μου γεμίζει και πολύ το μάτι. Έλα τώρα Χέφρον, μην κάνεις ρεξυπνάκια. Ας το Άγιο Βασίλη, αυτό είναι δουλειά και εξωτικά. Εξωτικά! Ναι. Βάλ' το μέσα. Τσε! Πού είσαι Τσε? Έλα εδώ αγόρι μου. Γεια σας Φωτικό. Πάρε αυτό το χάρτη και οδήγα το λαό. Ας μας δείξει λοιπόν το δρόμο η λαμπερή μύτη του Ρούντολφ. Ω, ναι. Λοιπόν. Ξωτικά, Ναι. περιμένετε. Καλικάντζαρη. Ναι. Έχει ανάσχεση. Λοιπόν, μέσα λίγο αγόρι μου. Ακολουθείτε τον Χέφρον. Εντάξει. Ξωτικά, Καλικάντζαρη. Μισό. Εσύ είσαι εμένα.
Εσύ πίσω. Έχεις αέριο. Εσύ εκεί. Πάμε. Και μην περιμένετε να ακούσετε χριστουγεννιάτικο τραγούδι βέβαια. Λέει. Να ψηλώσει το κομμάτι. Είμαστε στο μαγειωμένο δάσο! Μας έστεισα παγίδα! Τώρα τι θα κάνουμε! Και εγώ πεινάω! Κανονούλη μου. Όχι! Νομίζατε ότι θα σας βοηθούσα τόσο εύκολα? Προδότριους. Όχι! Και Έπρεπε τώρα να το περιμένουμε. δεν θα υπάρχουν πια δώρα για τα καλά παιδιά του κόσμου. Και τώρα ποιος θα μας σώσει? Τι θα μας σώσει? Ποιος θα μας σώσει? Ίσοι την έδωσαν τα ξωτικά των δέντρων, τα οποία θύμισαν στα δέντρα τα κακόμοιρα, τα στοιχειωμένα δέντρα που έτυχε να ριζώσουν σε μαύρη γη, ότι δεν είναι τίποτε άλλο παρά δέντρα. Απλά δέντρα, πηγή ζωής. Ελευθερία. Λοιπόν, ξωτικά, όπως μας έστησαν παγίδα αυτοί, θα τους στήσουμε κι εμείς. Ας γίνουμε να κάνουμε τους παγωμένους λοιπόν και μόλις που είναι μέσα να τους επιτεθούμε. Πάμε! Εντάξει! Να παγώσω έτσι, να παγώσω έτσι. Πώς θα παγώσω? Κάπως, κάπως! Έτσι, πάμε! Αφεντικό περιμένουμε! Έκανε καλή δουλειά ο προδότριος. Και τώρα, ενώ αυτοί θα είναι παγιδευμένοι εκεί, εμείς θα έχουμε ήδη ξοδέψει τα λεφτά τους. Αιώνες περιμέναμε αυτή τη στιγμή. Εσείς έπρεπε να τα περιμένω. Ναι, ναι. Αυτή είναι! Τους ξέρεις, Άγιο μου Βασίλη. Αν τους ξέρω, λέει. Από τόσο τα μικρά παιδιά. Από τότε που αυτός ο κύριος δηλητηρίασε το μπάτλερ του πατέρα μου. Άλλαξε 4 χρώματα! Από τότε που δολοφόνησε το ψάρι της αδερφής του. Ήτανε ψάρι κλόουν. Και από τότε που ο άλλος κύριος πέταξε το παλάκι του γκολφ στο κεφάλι του παππού του. Λοιπόν, υψομετρική διαφορά 2.994 μέτρα. Και διέλυσε όλα τα παιχνίδια της αδερφής του. Ένα προς ένα. Από τότε δημιουργήθηκε η λίστα των κακών παιδιών. Έτσι. Και ήμασταν στην κορυφή. Τώρα είμαστε Και τώρα όμως τι πάτησες, Άγιε Βασίλη. Ήρθε η ώρα της εκδίκησης. Πήραμε όλα τα λεφτά σου, γέρο. όχι και γέρο. Όχι και γέρο. Ράτο και σου αφήσαμε πουλί. Έτσι νομίζετε, Πάμε λοιπόν. Πάμε. Τρίχωνα καλατά, οδείο να δεις. Και πάνε που εσκότωσες εσύ να γνωρίσεις. Τρίχωνα καλατά, η χαρά του καπού. Στο κεφάλι σου να δεις. Πέτρωσαν. Τους παγίδεψα στον κόσμο των αναμνήσεων. Είχε βοήθεια! Τώρα μου θυμήθηκαν πάντα τα κακά πράγματα που έχουν κάνει. Και με τα δώρα των παιδιών! Έχω μια ιδέα, φίλοι μου. Θα πραγματοποιήσουμε τις ευχές των παιδιών αλλιώς. Πώς! Να, για παράδειγμα, ένα παιδί ζήτησε από τον Άγιο Βασίλη υπολογιστή για να παίζει παιχνίδια. Θα του δώσουμε το παλιό Game Boy που
που δεν δώσαμε πριν από κάποια χρόνια. Και μετά λοιπόν, αν θέλουν να ακούσουν μουσική. Θα του φτιάξουμε μια κιθάρα. Έχει δίκιο ο Κέφρον. Μπορούμε με πάρα πολύ απλά υλικά να φτιάξουμε υπέροχα πράγματα. Όπως το παζάρι αυτού του υπέροχου σχολείου. Έτσι βέβαια. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι λίγη φαντασία. Φαντασία! Πάμε πάλι, έλα. Έτσι που λέτε λοιπόν, τα ξωτικά συνεργάστηκαν μεταξύ τους και έφτιαξαν χώρα που τα μοίρασαν σε όλα τα παιδάκια του κόσμου. Έτσι όλοι, γονείς, παιδιά, καλικάτσαροι, ο Άγιος Βασίλης, τα ξωτικά, πέρασαν υπέροχα Χριστούγεννα. Γεμάτα χαρά, ευτυχία και φαντασία. Φαντασία! Τα πάντα είναι δυνατά με λίγη φαντασία.